Γεια σας παιδιά, είμαι Number One Gamer εδώ και σήμερα συνεχίζουμε μάλλον το Resistance. Ναι. Λοιπόν, έχουμε μείνει εδώ πέρα, από ό,τι θυμάμαι. Ναι, εδώ είχαμε μείνει με εσάς και ας συνεχίσουμε να παίξουμε. Βρήκα τρόπο να στερεώνω την κάμερα, αλλά δεν νομίζω να το κρατήσω. Τέλος πάντων, βασικά δεν θα το κρατήσω γιατί βλέπω ότι η ανάλυση είναι χάλια. Οπότε, κάμεραμαν, μπορείς να έρθεις λίγο να κρατήσεις την κάμερα. Σε παρακαλούμε. Ευχαριστώ. Έλα από εδώ. Ωραία, κράτα. Πλησίασε λίγο στην τηλεόρασή μας. Τι έκανα τώρα. Κάνε τη δουλειά σου εσύ. Ξέρεις, πιστεύω. Ξέρεις. Λοιπόν, ας προχωρήσουμε. Τώρα δεν έχω καταλάβει όμως ακόμα τι κάνουμε. Όσον αφορά, θα σκοτώσουμε κάποιοι. Άντε φίλε. Κοίτα ρε, δεν προχωράει. Οκ, εγώ προχωράω. Τι κάνω. Φαίνεται ρε. Οκ. Λοιπόν, όπως είδατε στο προηγούμενο βίντεο του G5J, όσοι το παρακολουθείτε, είπε ότι δεν θα σταματήσει το κανάλι του. Αυτό ήταν ευχάριστο για μένα, γιατί πιστεύω πως έχει μέλλον στα YouTuber. Και τώρα όπως πρέπει να συνεχίσουμε να αφήσουμε το G5J, γιατί εδώ πέρα είναι το κανάλι μας. Και ας προχωρήσουμε. Λοιπόν, το Resistance, πού το βρήκα. Αυτή την κασέτα την πήρα μαζί με το PlayStation όταν το πρωτοπήρα, γιατί μου την έδωσε δώρο. Αυτή η κασέτα είχε 4 demo για να κατεβάσεις, τα κατέβασα και τώρα έχω αυτά τα παιχνίδια τα 4 τα demo που θα τα παίξω. Είχαμε παίξει το Infamous και θα παίξουμε κι άλλα. Αυτά τα κίτρινα που σπάω είναι αυγά, είναι λίγο αηδία. Από αυτά γεννιούνται οι σκελετοί που παλεύουμε τώρα. Να τους σκοτώσουμε. Λοιπόν, ο φίλος μας λέγεται Tommy D. Ξέρω. Έτσι. Wow. Άσχημη εικόνα. Κοιτάξτε εδώ. Απ. Συγγνώμη. Έλα. Όχι, εντάξει. Δεν το ξανακάνω. Όχι είσαι έτσι. Πήγε. Ξαφανίστηκε. Παναγία μου. Τώρα τι. Βρήκαμε γερβιόπλαιο. Όχι. Βόμβα βρήκαμε. Εχθρική βόμβα. Είναι βόμβα των εχθρών. Τώρα που πάμε. Συγγνώμη κιόλας. Άντε φίλε. Θα πάρουμε τζουίδ. Εντάξει. Έχουμε όλα. Ας πάρουμε. Μπορεί να μας χρειαστεί. Λοιπόν. Κάτι άλλο. Αν υπάρξει πρόβλημα με τον ήχο στο βίντεο, να ξέρετε, δεν φταίω εγώ, η κάμερα. Όπα, φίλε. Πέθανες. Πέθανε, ωραία. Εδώ πέρα είναι το πιο δύσκολο σημείο, πιστεύω, για μένα. Δυσκολεύομαι πάρα πολύ. Ειλικρινά. Λοιπόν, θέλω να τους σκοτώσω τώρα αυτούς, ώστε να προχωρήσουμε, να δείτε και πιο πολλά πράγματα. Είναι ένα κορεοπλάκι. Έχουμε κι άλλους. Τώρα Resistance για κάποιο λόγο μου αρέσει πάρα πολύ. Ρε, μου τέλειωσε όλη τη ζωή. Δεν ξέρω πόση ζωή έχω τώρα. Πέθαινε! Κοίτα ρε, δεν πεθαίνει. Αυτό. Φύγε εσύ. Μουνιές. Έλα, να σε σκότωσω.
ζωή επειγόντως. Θα πεθάνουμε, σήμερα να πεθάνω, αλλά δεν ξέρω αν θα μπορέσω να επιζήσω. Δύο γραμμές, μία. Εντάξει, μάλλον θα πεθάνω. Μία να με πετύχει, ένα σκελετός, πέθανα. Και από ό,τι βλέπω τώρα... Πέθανα. Πάλι από την αρχή. Λοιπόν, τι να κάνω. Τι έγινε τώρα. Καμεραμάν, μπορείς να μην κουνάς την οθόνη πολύ. Σε παρακαλώ. Ειλικρινά, αν μπορείς μην τρέμεις. Αχ, πάλι μου άδειξαν όλη τη ζωή, Θεέ μου. Πέθανες. Δεν έχει και ζωή σε αυτή την πίστα. Να πάρεις... περίμενε ρε, να κουνηθώ λίγο. Πάλι πέθανα, Θεέ μου. Δεν έχω, νομίζω, ξανακολλήσει σε αυτή την πίστα. Όσο πέσω ρε εσύ, στάνεις κάμερα, μάλλον σε παρακαλώ, μην κουνάς λίγο την κάμερα. Σε παρακαλώ. Τώρα πρέπει να την περάσουμε, ειλικρινά την πρώτη φορά που το είχα παίξει να είχα δυσκολευτεί, αλλά μετά δεν δυσκολευόμουν. Και είναι εκνευριστικό τώρα να μην μπορείς να νικήσεις μια πίστα. Ειδικά όταν το έχεις στο easy. Ναι, όντως το έχω στο easy, μην με πείτε λοιπόν απλά. Μ' αρέσει, ήθελα να σας το δείξω. Και αν το είχα normal ή difficult. Τι έκανε αυτός τώρα, σκότωσε το σύμμαχό του. Οκ. Κάνει άκρη. Δηλαδή έχω μια γραμμούλα από ό,τι βλέπετε. Μωρά, εγώ πέθανα. Δεν το πιστεύω, δεν νομίζω να την περάσει την πίστα. Θεέ μου. Άντε πάλι. Να και αυτός έχει νευριάσει, κοίτα. Αγανακτή. Έλα ρε, πού είσαι. Έλα ρε, έλα. Δεν μπορείς. Δεν μπορείς. Α, ζωή! Γιατί την πήρα τώρα, δεν ξέρω. Παρασύρθηκα, χάρηκα πάρα πολύ που είδα ζωή. Οπότε... μαζί καλή συνάντηση. Βλακία. Τέλος πάντων, παιδιά, πρέπει τώρα να νικήσουμε την πίστα. Έλα εδώ, έχει ζωή αυτός πάνω του, έλα. Έλα, πού είσαι. Πεθάναμε και δύο μαζί. Όσο παίζω resistance δεν έχει ξαναγίνει ποτέ. Ποτέ όμως. Όσο κάνω βίντεο για το κανάλι, όλο και κάτι καινούργιο γίνεται. Δεν ξέρω, ειλικρινά είναι παράξενο. Πέθανε. Τέλους. Έλα και άλλη μπουνίτσα. Με δύο μπουνιές πεθαίνουν και αυτό είναι λίγο εκνευριστικό. Δηλαδή γιατί ρε φίλε. Φύγε. Ουρε, θες να παίξω με μπουνιές, Σε θυμάμαι σένα. Με σκότωσε. Το είμαι άχρηστος. Δεν ξέρω τι γίνεται. Συνήθως αυτό το παιχνίδι πάντα θα νικά. Δεν ξέρω, αυτή η πίστα ήταν πολύ εύκολη για μένα. Τι είναι αυτό. Το πιστόλι. Είναι σφαίρες για το πιστόλι το μικρό που έχουμε. Που δεν χρειάζονται. Εντάξει, μπορεί να χρειάζονται και. Αυτή η τεράστια που βλέπετε είναι πιο δύσκολη κιόλας. Κρατάνε τα auger, τα όπλα που περνάνε μέσα από τείχους. Προφανώς τώρα από εδώ πάνω, δεν θέλω να τον ακολουθώ τον άλλο. Είναι βλάκας. Δεν ξέρω τι κάνω. Βασικά εγώ δεν ξέρω τι κάνω. Πάει. Κάτσε φίλε. Κάτσε να ανέβουμε μαζί. Περίμενα, θα σε χάσω. Τι κάνω. Λοιπόν. Έχει κι άλλους. Νόμιζα να τον γλιτώσω. Πω να τους σκοτώσω κι αυτός τώρα. Εκεί πάνω είναι, έρχονται. Περιμένετε. Κάτι υπομονή, έρχονται. Πάμε,
System Seller δεν έχει sniper. Θα ήταν πιο ωραίο αν είχε sniper. Πραγματικά το sniper είναι το αγαπημένο μου όπλο. Να περιμένετε, όπως είχα πει και σε άλλα βίντεο, NBA 2K15. Ναι, οκ, μπορείτε να μου πείτε, ναι, όλο το λες, όμως δεν το παίρνεις ποτέ. Θα το πάρω σύντομα. Τον σκότωσα. Ήταν και μεγάλος και τον σκότωσα με μπουνιές. Τι είναι αυτό το χέρι του. Τέλος πάντων, τι κάνει, δεν πρέπει να προχωρήσουμε. Και δεν μας μένει πολύ χρόνο για το βίντεο. Αυτό μάλλον σήμερα είναι Τρίτη. Μάλλον στο βίντεο θα ανέβει σήμερα ή αύριο. Στάνταρ. Σήμερα νομίζω. Δεν νομίζω ή αύριο. Οπότε σήμερα να περιμένετε βίντεο. Τι λέω. Τέλος πάντων, αν θέλετε μπορείτε να αγοράσετε το παιχνίδι στο γερμανό. Το όχι. Θα είναι φθηνό τώρα. Θα είναι προφανώς φθηνό. Είναι παλιό παιχνίδι, άρα είναι καλό παιχνίδι. Είναι ωραίο. Είναι ωραίο. Ω σύμμαχοι. Sorry παιδιά. Δύο γραμμές. Όχι. Πώς πάμε στους σύμμαχους. Παιδιά, συγγνώμη που κλείνω το βίντεο. Έχω νευριάσει. Ως την επόμενη φορά που θα κάνω βίντεο. Γεια σας.